υπήρχε ένα βιβλίο σαν γι' αυτό. Τέλος πάντων, δεν θέλω. Μετά το Masterclass έχουμε. Όχι διαφήμιση. Αλλά ο νόμος της επιτυχίας του Ναπολέον Χιλ λέει πράγματα, έχει 16 νόμους, τα οποία έχει πει και ο Πυθαγόρας και ο Πλάτωνος και ο Αριστοτέλης, δεν τους διαβάζουμε όμως. Anyway, τα λέει απλά, με τον αμερικάνικο τρόπο, πάρα πολύ απλά. Έχει γραφτεί στις αρχές του αιώνα και έχει στηριχτεί όλη η θετική σκέψη. Οι μεγάλοι λοιπόν τέλος πάντων βασιστήκαν σε αυτή τη βίβλο του Ναπολέοντα Χιλ. Το βιβλίο, εγώ τώρα το διάβασα και έγινα και φίλος μου τον εκδότη και του λέω: γουστάρω την παρουσία σου. Δεν το πιστεύω. Γιατί ό,τι λέει, ακριβώς όμως, πρέπει να τα κάνεις ακριβώς. Ό,τι λέει, αν τα κάνεις πραγματικά, γυμνάζεις τον εαυτό σου να μπορείς να αποδίδεις έτσι. Είναι εφαρμόσιμα στο τώρα. Πάρα πολύ. Εγώ έχω κάνει και τα λάθη που λέει. Γιατί έχω κάνει και πάρα πολλά λάθη. Που σημαίνει, έχω πονέσει για αυτά τα λάθη. Λέω: μακάρι να έκανα coach πριν κάνω το λάθος, να μην είναι τόσο ισχυρός ο πόνος. Βασικά έπρεπε το δικό σου το μυαλό να είναι ανοιχτό για να το αποδεχθείς αυτό. Γιατί και να στο έλεγε ο coach, αν το δικό σου μυαλό είναι κλειστό, δεν υπάρχει περίπτωση να το καταλάβεις. Αλλά τουλάχιστον γυμνάζεσαι. Σε όλα τα πράγματα. Άρα, έχουμε την παρουσίαση του βιβλίου σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα ξεκινάμε 21 του μηνός από τον Ντορέ Ζήθος Θεσσαλονίκη, 9 η ώρα. Ανοιχτό για όλο το κοινό, στις 27 στο Βόλο και μετά θα το παρουσιάσουμε και στη Βιβλιοθήκη Βολονάκη το Σεπτέμβριο.